Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του Arta Goal, καλησπέρα εδώ από το γήπεδο της ΕΦΣ των Κεραματών, όπου η τυπικά γηπεδούχος Δόξα θα αντιμετωπίσει την αναγέννηση Άρτας για τον πρώτο ημιτελικό του κυπέλλου ερασιτεχνών της ΕΦΣ Άρτας, Θανάσιος Βασίλης. Διαιτητές της αναμέτρησης είναι ο κύριος Τσιόρης Παναγιώτης, με βοηθούς τον Μέκιο Σπύρο και τον Νίκο Μαζαράκο. Όσο αφορά τις συνθέσεις των δύο ομάδων, η Δόξα Άρτας παρατάσσεται με Νικολαίδη, Τσιάτσο, Νούτσο, Παπαγιάννη, Πέτσα, Τυρολόγο, Κάλια, Παπαλάμπρη, Μπασούκα, Γκοτζά και Σιλιόγκα. Ενώ η αναγέννηση Άρτας με τους Μπακόλα, Τζουμάκας, Πάνου, Λισγάρας, Γιαλεδάκης, Αρτέμις, Μουσιωτίτσιας, Πλαστουργός, Ζιγκερίδης, Κορομιλάς και Φερεντίνος. Καθιερωμένες τώρα χειράψεις ανάμεσα στους παίκτες των δύο ομάδων. Να πούμε ότι αρκετοί φίλαθλοι βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο γήπεδο των Κεραματών και αναμένεται να έρθουν και άλλοι, αν και Τετάρτη. Όπως είπαμε, είναι ο πρώτος ημιτελικός. Θα ακολουθήσει και επαναληπτικός στην έδρα της αναγέννησης. Δεν έχουν βέβαια καθοριστεί ημερομηνίες. Ενώ να σημειώσουμε ότι το άλλο ζευγάρι της ημιτελικής φάσης είναι ανάμεσα στην Μέλισσα και στην Ανέζα. Στρίψιμο της δεκάρας, τον κύριο Τσιόρη. Οι δύο αρχηγοί, ο Χρήστος Λισγάρας από την αναγέννηση Άρτας και ο Κώστα Μπασιούκας από την Δόξα, με το διαιτητικό τρίο. Όλα έτοιμα για την έναρξη της αναμέτρησης σε αυτόν τον ημιτελικό του κυπέλου. Τσιόρης τσεκάρει τους δύο τερματοφύλακες. Και ξεκινάμε. Μουσιωτίτσας αφήνει για τον Πάνου. Η κάθε παλιά από τα αριστερά θα γίνει η σέντρα. Κόψει ο Πέτσας πρώτο του Ζιγκερίδη και κόρνερ. Μπασούκας θα κάνει τη σέντρα. Πάνε πάνω την αιστεία του Μπακόλα. Γιαλεδάκης για τον Φερεντίνο και αυτός για τον Τζουμάκα που έχει προωθηθεί από τα δεξιά. Τζουμάκας θα κάνει τη λάθος πάσα, όχι, θα έρθει εκεί ο Κορομιλάς, θα σώσει την πάσα. Το γύρισμα του Φερεντίνου, το πλασέ, η μπάλα ελάχιστα out. Χαμένη η πρώτη μεγάλη στιγμή εδώ για την αναγέννηση με τον Πάνο που βρέθηκε σε θέση σέντερ φόρ εκεί στην καρδιά της περιοχής από το γύρισμα του Φερεντίνου. Πλασέ υποποίηση, μπάλα έκλειψε το δεξί κάθετο του κάρτου Νικολαίδη. Κορομιλάς, έξω την περιοχή ο Κορομιλάς, ψάχνει χώρο για το σούτ ανάμεσα από δύο, θα περάσει ο Κορομιλάς καταπληκτικά. Θα σπάσει και την μπάλα εκεί η αμυντική. Αναπομπούλα στην περιοχή, δεν αποκρίνει ακόμα η Δόξα. Ο Αρτέμις ένα πλασέ στα σώματα πάνω στο Παπαγιάννη μπάλα. Φερεντίνος ζητάει από τον Τζουμάκα να ανέβει. Τώρα θα τον παίξει. Τζουμάκας θα κάνει τη σέντρα με το πόδι από τυρολόγο στο σουτ του Φερεντίνου. Κόβει ο Παπαγιάννης και απομακρύνει συνέχεια ο Τσάτσο σε πλάγιο. Κερδισμένο φάουλ για τη Δόξα με τον Μπασούκα να ετοιμάζεται να γεμίσει την αντίπαλη περιοχή. Εκτελεί ο Μπασούκας, πάει λίγο απευθείας εκεί. Δεν είχε κανένα πρόβλημα ο Μπακόλας που έλεγχε τη φάση. Κορομιλάς παίρνει λίγα βήματα φόρα για την εκτέλεση αυτού του φάουλ. Εκτελεί ο Κορομιλάς χαμηλά από το δοκάρι, θα βάλει το προβολή ο Ζιγκερίδης. Δεν όμως έπιασε γεμάτη την μπάλα. Πέρασε δίπλα την αιστεία του Νικολαίδη. Ζιγκερίδης. Για τον Κορομιλά πέρασε η μπάλα. Κορομιλάς δίνει δίπλα στον Αρτέμι που έχει πατήσει περιοχή. Το γύρισμα τσιμπάει ίσα ίσα την μπάλα εκεί ο Φερεντίνος πρέπει να ήταν. Κορομιλάς.
Ανοίγει δεξιά για τον Μουσιωτίτσα που έχει δεξιά αυτή τη στιγμή. Και η προβολή από τον Ζιγκερίδη. Η μπάλα ελάχιστα πάνω από την αιστεία του Νικολαίδη. Καλή στιγμή εδώ, πάρα πολύ καλή στιγμή για την αναγέννηση. Στο 23ο λεπτό. Πάνω από τα αριστερά. Για τον Πλαστουργό. Ξανά Πλαστουργός. Πάνω. Ωραία σέντρα από το αριστερό. Εκεί όμως είναι ο Τσάτσος. Δεν διαπρομονεί την μπάλα. Το σούτ το κορομιλά. Η μπάλα ξανά πάνω την αιστεία. Νέα καλή στιγμή για την αναγέννηση. Πάνω γεμίζει απέναντι για το Μουσιωτίτσα. Θα βάλει όμως το κορμί του εκεί ο Τσάτσος και θα δώσει την ευκαιρία στον Νικολαίδη να μπλοκάρει. Γιαλεδάκης. Πλαστουργός με τη μία για τον Αρτέμι. Αφήνει για τον Τζουμάκα που θα σεντράρει. Περάσει πάλι το Ζιγκερίδη, το πλασέ. Χαμένη ευκαιρία εκεί από τον Φερεντίνο. Νέο κόρο με τον Κορομιλά για την αναγέννηση. Κεφαλιά θα γίνει και από τον Γιαλεδάκη. Όμως ήταν αδύναμη. Μαζέψε εύκολα την μπάλα ο Νικολαίδης. Πάνω για τον Φερεντίνο. Γυρίσει σωστά στο σημείο του πέναλτι. Μουσιωτίτσα στο σούτ όμως δίπλα την αιστεία του Νικολαίδη. Ακόμα μια καλή στιγμή για την αναγέννηση. Στο 36ο λεπτό. Μια νέα εκτέλεση κόρνερ. Ένα από τα πολλά που έχει δει στο πρώτο μέρος της αναγέννησης. Κορομιλάς εκτελεί. Η κεφαλιά του Γιαλεδάκη εκεί. Πολύ ψηλά πάνω την αιστεία του Νικολαίδη. Νικολαίδης ψενεύει τον Πασούκα. Θα περάσει το Γιαλεδάκη μπάλα. Ο Γκοτζά στο πέναλτι έχει έρθει ο Λισγάρας όμως. Βάζει το κορμί του εκεί. Στουργός. Φερεντίνος. Για τον Μουσιωτίτσα. Και τώρα για τον Τζουμάκα που ανέβηκε από τα δεξιά. Η προβολή εκεί από κοντά δεν θα μπορέσει να την κάνει ποτέ ο Πλαστουργός. Εκεί στη μικρή περιοχή ο Πλαστουργός δεν κατάφερε να σουτάρει. Βολέει για τον Νικολαίδη Σιλιόγκας στην περιοχή. Γυρίσει ο Σιλιόγκας και θα μπλοκάρει. Εύκολα την μπάλα ο Μπακόλας, θα παίξει γρήγορα για τον Πάνου. Γέμισε για τον Νικολαίδη εκεί που είναι ο Μπακόλας. Και η λήξη του πρώτου μέρους. Δόξα Άρτας, αναγέννηση Άρτας 0-0. Δόξα και στην αναγέννηση, ενώ θα έχουμε αλλαγή. Ο κύριος Μαζαράκος, ο πόπτης δεν θα μπορέσει να συνεχίσει, έτσι επιστρατεύτηκε ο Κωνσταντίνος Σιατής στη θέση του. Ενώ οι δύο ομάδες ετοιμάζονται να έχουν και εγώ μια αλλαγή. Ο Τσάτσος περνάει δεξιά και ο Κωστής αριστερά. Φερεντίνος, ενώ κατεβαίνει τα αριστερά ο Πάνου. Φερεντίνος θα παίξει με τον Κορομιλά μες στην περιοχή. Αυτός θα κάνει το σουτ στη γωνία. Δευτερόλεπτα μετά την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. 23 δευτερόλεπτα, αν δεν κάνουμε λάθος. Η αναγέννηση κάνει το 0-1 με τον Κορομιλά. Τζουμάκας για τον Φερεντίνο. Παίξουμε τον Κορομιλά. Το σούτ του Κορομιλά, η επέμβαση του Νικολαίδη. Και τρέχει τώρα εκεί ο Πέτσας, είναι κόρνερ. Πάνω εκεί μπροστά τον Τσάτσο. Παίρνει τις κόντρες και συνεχίζει ο Πάνου.
Περνάει ο Πάνο εκεί ανάμεσα από δύο τελικά. Η κόντρα για το Σιλιόγκας να καθαρίσει τη φάση. Συγκερδίζει το πλάγιο μες στην περιοχή. Παγιάννης. Μπλοκάρει ο Νικολαίδης. Σιλιόγκας θα πάρει την μπάλα τον Τσάτσο και θα κάνει ωραία κάθε πάσα για τον Κάλια. Όμως θα βγει γρήγορα ο Μπακόλας και θα μαζέψει την μπάλα. Πάνου, μια σέντρα, η μπάλα φτάνει και που είναι ο Σάλο, το σου του Σάλο, προβολή σωτήρια εκεί από τον Μπιθικούκη και κόρνερ. Πάνος γυρνάει όμορφα, βρίσκει το χώρο πάνω σε λύση, μέσα από δύο, δεν σουτάρει και τελικά γλιστράει και πέφτει. Συνεχίζει όμως η φάση για την αναγέννηση. Η σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, πολύ δυνατή εκεί, πολύ ψηλά για τον Μουσιωτίτσα. Λαστουργός στην περιοχή μπάλα για τον Κωνσταντίνου που θα κάνει το παράλληλο γύρισμα. Τρέχει, θα προλάβει τώρα εκεί ο Μουσιωτίτσας. Πάνω, πολύ άσχημη σέντρα, κατευθείαν. Πάνος για τον Σάλο. Σάλο με τον Παπαγιάννη εκεί. Κρατάει την μπάλα ο Σάλο, θα μπει στην περιοχή. Δώσει έξω για τον Πάνο, το πλασέ του Πάνο, η μπάλα ελάχιστα πάνω το ζώτε το κάρι του Νικολαίδη. Μπασούκας για τον Κωσιβάκη που είναι offside. Αρτέμις που φεύγει τον Τσάτσο. Σπάσε για τον Πάνο, το σου του Πάνο δίπλα την αιστεία του Νικολαίδη. Με τον πλαστουργό, ωραία το 1-2, Πάνος ξανά. Η μπάλα φτάνει στον Αρτέμι έξω την περιοχή. Θα δοκιμάσει όσο το Αρτέμις. Ο Νικολαίδης θα μαζέψει την μπάλα και θα... Σηκώνανε με τον Πάνο. Σημείο του πέναλτι, κεφάλι Θοδωράκη πάνω από την αιστεία και η λήξη του πρώτου ημιτελικού ανάμεσα στη Δόξα και την Αναγέννηση. Με την Αναγέννηση εδώ στο γήπεδο της ΕΠΣ της Κεραμάτες να παίρνει την νίκη 0-1 χάρη στον γκολ του Κορομιλά δευτερόλεπτα μετά την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου.